Γεώργιος Γρηγοριάτης, Μωυσής Αγιορείτης. Του Άθωνα τα κρίνα, μεσίτες εις των ουρανών. Λέγαν τον έναν εσοφό, τη γνώμη του ζητούσαν, μόλις σκοτάδι κάλυπτε του ήλιου τις ακτίνες. Τον άλλον είπαν ποιητή, πολλοί τον αγαπούσαν και γιάτρευαν τα λόγια του πόνου της οδύνες. Μοναχός Μωυσής Αγιορείτης. Διηγείται ο ίδιος. Στη Μικρασιατική Μαγνησία γεννήθηκε η μακαρίτισσα μητέρα μου Βασιλεία, όπου στο σπιτικό του φούρναρη πατέρα της Νικολάου και της γιαγιάς Εκατερίνης χαίρονταν να φιλεύουν μοναχούς και κάποτε αγιορείτες. Ο πατέρας μου Αλέξανδρος νέος ήλθε στην Αθήνα από τα ηρωικά Σάλωνα. Γεννήθηκα στην ενορία του Αγίου Νικολάου Πευκακίων, στην οδό Θεμιστοκλέους. Μικρός όμως με τους γονείς και τα 5 αδέλφια μου πήγαμε στον προσφυγικό συνοικισμό του Βύρωνα. Νωρίς έτρεχα στα εκκλησάκια της περιοχής και στα μοναστηράκια του κοντινού ημιτού, στους παμέγιστους ταξιάρχες της Νέας Ελβετίας, αγιανανίτικο μετόχι με τον Παπαθεόφιλο, διάδοχο του Παπαμιχαήλ, του ενάρετου αόματου πνευματικού, στους Αγίους Πάντες που έρχονταν αγιορείτες ζηλωτές πατέρες, όπως και στον Άγιο Κωνσταντίνο, και κυρίως στην αγαπητή Ανάληψη, όπου δεν χόρτενα καθημερινά να ακούω ιστορίες από τον αλυσμόνητο Παπαφώτη, διάδοχο του Αγίου Ανθρώπου, Ιερονύμου Σιμωνοπετρίτου, του μακάριου γέροντα που όλοι μιλούσαν με τόσο μεγάλη ευλάβεια, που εξομολογούσε τη μητέρα μου, που δεν έσβηνε ποτέ το καντήλι του τάφου του πίσω από το ιερό και έρχονταν από μακριά για να προσκυνήσουν ευλαβικά. Με τον ταπεινό Παπασάβα από τους ταξιάρχες, τον Αγιορείτη Κύπριο, τον Καλουκάγαθο ιερέα με το μεγάλο κομμοσχήνι, πήγαμε τα πρώτα μακρινά ταξίδια σε μοναστήρια κι είδα για πρώτη φορά να κάνει στα χωράφια στρωτές μετάνοιες. Κάνοντας τον καθημερινό κανόνα του, μου είπαν. Αλυσμόνητες οι θείες λειτουργίες μου θύμιζαν περιγραφές Παπαδιαμάντη, με τον Παπαχαράλαμπο το Μακρυγέννη, τον ηγούμενο της Μονής Ασωμάτων Πετράκη στη Ζωοδόχο Πηγή, στον Άγιο Στυλιανό του Καρέα, στο μοναστήρι του Τιμίου Προδρόμου, όπου αγρυπνούσαμε στην αποκεφάλισή του και νηστεύαμε το λάδι, στον γραφικό Άγιο Γεώργιο Κουταλά, πολύ μετά ήλθε η γερόντισσα Σαλόμη, στους Αγίους Αναργύρους του στρατιωτικού νοσοκομείου με τον επίσης καλοκάγαθο κριτικό Τίτο, που τρέχαμε στα πανηγύρια όλης της Αθήνας, να ακούσουμε τον Στανίτσα και τον Χατζή στην Καπνικαρέα, στο μοναστήρι της Κεσαριανής, όπου ήταν ένας πρώην λαβριώτης, τον Καρέα, ο Παπαχρυσόστομος, που ερχόταν και στην Ανάληψη, πρώην Σταυρονικητιανός, στον Άγιο Φανούριο Παγκρατίο που λειτουργούσε ο Άγιος Παπανικόλας Πλανάς, παλιά, και πολύ μετά το έδωσαν στη Μονή Διονυσίου. Όμως εκεί στην Ανάληψη μάθαινα αξεδίψαστα για το Άγιον Όρος από τον αγαπητό παρά τις παραξενιές του Παπαφώτη, το σοφό γέροντα Δοσίθεο, τον μετέπειτα ηγούμενο της ανακαινισμένης Τατάρνας, πολλούς προσκυνητές του Όρους, επίσκοπους, αρχιμανδρίτες, ψάλτες, γιατρούς, δικηγόρους. Έναν ωραίο, καλό και αλυσμόνητο κόσμο. Εκεί έμαθα να ξελειτουργώ τα τυπικά, τα προσώμια, την τάξη των αγρυπνιών, τα πρώτα τεριρέμ, τα νέα του Όρους. Εκεί, στην ωραία Ανάληψη που έφερνε αγιορείτικο αγέρι στην ξερή Αθήνα. Από μικρός ήμουν αγιορείτης. Αισθανόμουν αγιορείτης πριν γίνω. Μπορεί να είσαι αγιορείτης και να είσαι μακριά από το Όρος, άκουσα αργότερα από έναν γέροντα. Και μπορεί να είσαι στο Άγιον Όρος και να μην είσαι αγιορείτης. Τότε δεν το καταλάβαινα.
Τώρα δυστυχώς το καταλαβαίνω. Το Άγιον Όρος μακραίνει κι άλλοτε πάλι μικραίνει και συνάμα μεγαλώνει. Ό,τι αγιορείτικο πάντα με κατασυγκινούσε. Λιβάνι αγιορείτικο, εικόνες αγιορείτικες, σταυρουδάκια, κομμοσχήνια, ψαλμοδίες. Μα πιο πολύ οι καλόγεροι. Άκουγα για την χιλιατηρίδα, για τα κοινόβια, για ασκητές, για τα καρούλια, για τα κατουνάκια. Μετά άρχισα να μαζεύω βιβλία για το Όρος. Και πιο πολύ όσα είχαν φωτογραφίες, κυρίως με γέροντες. Φανταζόμουν ασκητές και αγρυπνίες νύχτα και μέρα. 10 και χρόνια στη Σιμονόπετρα και περίπου 3 δεκαετίες στη σκήτη του Αγίου Παντελεήμονος είναι πολύ λίγα για να ανιχνεύσεις τη μακρά ιστορία του πεφυλημένου Όρους. Μιας παράδοσης αρχαίας, μιας πορείας ωραίας, μέσα στην νοηματισμένη σιγή, στο μυστικό θαύμα, στο έκπαγλο δέος, στο θερμό δάκρυ που συνέχειες μέσα στην κατάνοιξη, στο ράγισμα του ατίθασου εγώ, και στην παρόρμηση του συναισθήματος ή στον δυνατό πόνο μιας αλωτρίωσης, μιας δίψας αξεδίψαστης, της ένδοξης αδοξίας, της ασκητικής χαρμολύπης, της νυφάλιας μέθης, της ενεπιγνώση φιλοκαλίας, της γλυκιάς θεομητροφιλίας, της βροντόφωνης σιωπής, ενός μακρόσυρτου αγιορείτικου μεσονικτικού, στην ημίφωτη λυτή του κεντρικού καθολικού της Ιεράς Μονής, εις το ταπεινό παρεκκλήσι της Ιεράς Σκήτης, της πενιχρής καλύβης του Χρυσορήμωνος Ιωάννου του Πάνη. Ευλογητός ο Θεός, ο θέλων πάντας ανθρώπους σωθήνε και εις επίγνωσιν αληθείας ελθύν. Μοναχός Μωυσής, ο Αγιορείτης. Για τον μακαριστό μοναχό Μωυσή μιλά τώρα ο σεβασμιότατος Μητροπολίτης Ναυπάκτου και Αγίου Βλασίου, κύριος Ιερόθεος. Τον πατέρα Μωυσή τον γνώρισε όλο το Άγιον Όρος, τα κοινόβια μοναστήρια, οι σκήτες, τα κελιά, η έρημος, η κάθε κατηγορίας μοναχοί, είτε κοινοβιάτες, σκητιώτες, ερημίτες, καλυβίτες. Βίωνε το Άγιον Όρος μυστικά, καρδιακά και ποιητικά. Προσπαθούσε να συλλάβει την μυστική φωνή του Αγίου Όρους και στη συνέχεια την εξέφραζε με ομιλίες, με βιβλία, με συγγράμματα και διδαχές, με ποίηση. Ήταν μια ευαίσθητη καλλιτεχνική φύση. Ένας πραγματικός ποιητής, όπως ήθελε τον χριστιανό Άγιος Πορφύριος ο Καυσοκαλυβίτης. Πλησίαζε τους μοναχούς με τρυφερότητα και λογικότητα, ώστε η τρυφερότητα δεν κατέληγε σε έναν άκρατο συναισθηματισμό και η λογικότητα δεν εκφραζόταν με έναν ορθολογισμό. Συνεδίαζε θαυμάσια την μυστική ζωή με την κοινωνική, το άρρητο με το ρητό, το κατανυκτικό με το θριαμβευτικό. Αυτό φαίνεται σαφέστατα στα λογοτεχνικά, μα και στα ιστορικά του κείμενα. Το πατήρ Μωυσής σε όλη την ζωή του είχε πειρασμούς, που όμως δεν τον γλώνησαν, μάλλον τον δυνάμωναν και τον ενίσχυαν. Δεν τον αποθάρρυναν, αλλά του έδιναν περισσότερο θάρρος για να ομιλεί και να γράφει για τη Βασιλεία του Θεού. Στο Άγιον Όρος ο πατήρ Μωυσής ήταν μια σημαντική προσωπικότητα που δεχόταν τον σεβασμό και την αγάπη όλων, με τις ολονύκτιες αγρυπνίες στα μοναστήρια, με τις επισκέψεις στα πιο ταπεινά κελιά για να συλλέγει, όπως η Μέλισσα, την ζωή των αγιορειτών πατέρων που έζησαν σε όλα τα μέρη του Αγίου Όρους, με τις επιβλητικές αναγνώσεις στις τράπεζες των μοναστηριών και των κελιών που πανηγύριζαν, με τις συζητήσεις για μοναχικά, θεολογικά και πατερικά θέματα με μοναχούς, μα και προσκυνητές. Στο κελί του δεχόταν καθημερινώς πολλούς επισκέπτες που αναζητούσαν και ενδιαφέρονταν για έναν άλλο λόγο που θα ανάπαυε τις ψυχές τους. Η υπακοή γίνεται πιο εύκολη, πιο φιλότιμη και πιο αυθόρμητη όσο κανείς είναι πιο ταπεινός. Και
από την ελαχιστότατη πείρα μου κατάλαβα ότι όσο ο άνθρωπος ταπεινώνεται, τόσο βοηθείται, τόσο πιο εύκολη είναι η όλη πνευματική ζωή και ταπεινής δίδωση χάρη μου. Η έλλειψη ταπεινώσεως φέρνει τις διχόνιες, τις αντιλογίες, τις ιστεροβουλίες, τις εμπάθειες, τα πείσματα, όλα αυτά τα οποία δυσχεραίνουν την μοναστική μας ζωή και γίνεται δυστυχώς η ζωή μας πιο μαύρη από το ράσο μας με αυτά τα μικροπράγματα, γιατί τελικά δεν είναι τίποτε σημαντικό από αυτά, αλλά είναι ένας εγωισμός που ακόμη υπάρχει, μια υπερηφάνεια η οποία σαν το σαράκι καταστρέφει τον όλο κορμό της μοναστικής, της ωραίας ζωής. Λέγει ο Αββάς Ισαΐας, μοναχός εστί ο αΐ χαίρον. Μοναχός, λέει, ως ορισμό του μοναχού λέει ότι είναι αυτός που είναι πάντα χαρούμενος, ο αΐ χαίρον. Θα πει κανείς καλά, ο Άγιος Εφραίμ λέει για δάκρυα, ο άλλος λέει για κακουχία, ο άλλος λέει για στέρες, για κατήφια. Όταν λέμε ο αΐ χαίρον, δεν σημαίνει αυτός που λέει πειράγματα, που λέει αστεία, ανέκδοτα. Αυτός, όπως έλεγε ο γέροντας Εμιλιανός, συνήθως είναι μειονεκτικός και προσπαθεί να καλύψει την εσωτερική του ανισορροπία με τη δημιουργία μιας εντυπώσεως, με το να δημιουργήσει ένα πρόσωπο άλλο από αυτό που είναι στην πραγματικότητα. Αλλά αυτή η χαρά έχει σχέση με την εσωτερική νηνεμία και νηφαλιότητα και γαλήνη που δίνει τον γλυκασμό και τη λύτρωση του Χριστού. Είναι γνωστό αυτό που έλεγε ο γέροντας Παΐσιος, έχω, λέει, τόση χαρά που δεν ξέρω τι να την κάνω και μπορώ, λέει, να την βάλω σε μπαταρίες, να την έχω για ώρα ανάγκης. Δεν το έλεγε αυτό για να ενθουσιάσει, δεν το έλεγε για να εντυπωσιάσει, ήταν βίωμα. Και αυτό είναι το βίωμα της Εκκλησίας. Χριστιανός κατά μία έννοια σημαίνει χαρούμενος άνθρωπος. Ο Άγιος Σιλουανός ο Αθωνίτης έλεγε στην προσευχή του, Θεέ μου μη μου δώσεις άλλη χαρά, γιατί δεν αντέχω, θα σπάσει η καρδιά μου από την πολλή χαρά. Αυτά είναι βιώματα για όλους τους πιστούς, πολύ περισσότερο για τους μοναχούς, τους αφιερωμένους. Λοιπόν, και ο Πατήρ Παΐσιος έλεγε μια άλλη φορά, άμα, λέει, βάλω τη μισή χαρά μου, αυτές οι παλιές ζυγαριές που είχαν στα φαρμακεία με τους 2 δίσκους, και απ' την άλλη βάλουμε όλες τις χαρές του κόσμου, η ζυγαριά γέρνει προς τα μένανε. Και τι είχε ο Πατήρ Παΐσιος? Φτωχός ήτανε, άρρωστος ήτανε, αγράμματος ήτανε, καχεκτικός ήτανε, 10 αρρώστιες είχε, λοιπόν τίποτε δεν είχε. Όμως αυτός που δεν τον έπιανε το μάτι σου κατά το κοινό λεγόμενο, ζούσε σαν αυτοκράτορας. Γιατί είχε κυριαρχήσει τον παθόν του, γιατί ήταν αληθινά ταπεινός. Ο ταπεινός, λέει, δεν φοβάται να πέσει γιατί είναι χάμο. Από το χάμο πιο χάμο δεν έχει. Ο ταπεινός δεν γκρινιάζει, ο ταπεινός δεν παραπονείται, ο ταπεινός δεν φοβάται. Ο ταπεινός χαίρεται, ή τον βάλουν πρωτοψάλτη ή δεν τον βάλουν, ή τον βάλουν γραμματέα ή τον βάλουν λατζέρι. Είναι παντού ευχαριστημένος, ικανοποιημένος, άφοβος, ευχάριστος. Η παρουσία του δημιουργεί μια ειρήνη, μεταδίδει ειρήνη. Βλέπετε, ο άλλος ο άνθρωπος δεν ξέρεις πού να τον αγγίξεις. Αγγυλώνεις, του λες καλό, δυσκολεύεται, του λες άσχημα πάλι. Αυτό δείχνει ότι δεν έχει τη μακαρία ταπείνωση. Αλλά όπως λέει ο μεγάλος πατήρ της Εκκλησίας, ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, υπάρχει, λέει, και μια ταπείνωση άρρωστη. Και αυτή είναι η ταπεινολογία και η ταπεινοσχημία. Δηλαδή να προσποιείσαι, να κάνεις τον ταπεινό. Να λες ταπεινό, εγώ είμαι ο τελευταίος και άμα σε βάλουν το είμαι τελευταίο να θυμώνεις. Ήταν μια χριστιανή, εγώ πάτερ, λέει, είμαι πιο αμαρτωλή. Πήγαν λοιπόν εκδρομή στο Ιεροσόλυμα, λέει, εσύ αμαρτωλή, έλα εδώ. Πάτερ, πώς μου μιλήσατε έτσι? Μα καλά, εσύ δεν είσαι εσύ πιο αμαρτωλή? Δηλαδή να το λέμε μόνοι μας, ναι, άμα το λένε οι άλλοι, όχι. Άρα ήταν ψεύτικο. Λοιπόν, αυτό όμως είναι μια πολύ σοβαρή νοσηρότητα. Δηλαδή άλλοι να είμεθα και άλλοι να φερόμαστε.
Τα πιο αυστηρά λόγια ο Χριστός τα είπε στους υποκριτές. Είναι, όπως έλεγα κάποτε, μια ευσεβής μασκοφορία, μια ηθοποιία. Να παίζουμε με ιερά πράγματα, να φαινόμαστε άλλοι από αυτοί που είμαστε. Δεν λέμε να φανερώσουμε την αμαρτία μας και να διαπομπεύουμε, όχι, δεν λέω αυτό, αλλά να μιλάμε τουλάχιστον παχιά λόγια, μεγάλα λόγια. Να είμαστε ταπεινόφρονες, γνήσια. Η ταπεινολογία και η ταπεινοσχημία είναι νόσημα σοβαρό, το οποίο υποσκάπτει τα θεμέλια της πνευματικής ζωής. Αλλά να είμαστε ταπεινοί, αληθινά ταπεινοί. Πώς το είπε και ο Γιάννης, επί τι να επιβλέψω, λέει ο Χριστός, η μη επί των πράων και ταπεινών την καρδία. Εκεί σταθμεύει η ματιά του Θεού. Και όπως έλεγε ο Παπατήχων, ο γέροντος του πατρός Παϊσίου, ο Θεός, λέει, ευλογεί κάθε πρωί τον κόσμο με το δεξί του χέρι. Άμα δει ταπεινό, και με τα δυο του χέρια. Και έλεγε επίσης, στην κόλαση θα είναι, λέει, διάφοροι άνθρωποι. Θα είναι και ελεήμονες και προσευχόμενοι και εγκρατευόμενοι και παρθένοι και μοναχοί και κληρικοί. Αλλά στην κόλαση δεν θα είναι κανένας ταπεινός. Κανένας. Και στον παράδεισο θα είναι διάφοροι άνθρωποι, αλλά κανένας υπερήφανος. Η ταπείνωση, όπως είπαν, είναι ο φύλακας κέρβερος πάσης άλλης αρετής. Ο γέροντας υποβλήθηκε σε πολλές χειρουργικές επεμβάσεις. Δέχτηκε πολλές θεραπείες, κατανάλωσε τόνους φαρμάκων. Ταλαιπωρήθηκε για μήνες και χρόνια σε νοσοκομιακούς θαλάμους. Έτσι γνώρισε τον ανθρώπινο πόνο στην ύπαρξή του, αλλά και στην ύπαρξη των άλλων ασθενών. Αυτό σημαίνει ότι γνώρισε όσον ολίγη τις συνέπειες της πτώσεως του Αδάμ, την φθαρτότητα, την παθητότητα και την θνητότητα στο ίδιο του το σώμα. Η αγγελική ζωή που έζησε στο Άγιον Όρος με την προσευχή, τους μυστικούς αλαλήτους στεναγμούς του Αγίου Πνεύματος στην καρδιά, μεταβλήθηκε σε βαθιά αίσθηση της φθαρτότητας, της παθητότητας και της θνητότητας στο ίδιο το σώμα του. Αυτό τον έκανε να καταλαβαίνει τον αδαμιαίο θρήνο. Έτσι επαληθεύτηκε στην ύπαρξή του πραγματικά η περίπτωση του Αδάμ, που ενώ είχε γνωρίσει την δόξα του Θεού, στη συνέχεια γνώρισε την φθαρτότητα, την παθητότητα και την θνητότητα του σώματος, αλλά και τον πόνο των συνεπειών της πτώσεως. Ο πατήρ Μωυσής έζησε από νέος μέσα στον πόνο. Έφαγε τον πόνο με το κουτάλι και τον συνήθισε. Ο πόνος έγινε δεύτερη φύση του. Γι' αυτό και ομιλούσε συνέχεια για αυτόν με τόση πιστικότητα και αυθεντικότητα που ειρήνευε και ανέπαβε όλους τους πονεμένους. Ενώ μιλούσε απλώς για την τραγικότητα του πόνου, αλλά και για τον γλυκασμό που προξενεί. Αγιορείτης αυτός, μαθημένος στην άσκηση, την χαρισματική μνήμη του θανάτου. Αισθανόταν και τη γλυκιά θαλπορή της Αναστάσεως. Ενωνόταν στην ύπαρξή του η θεολογία του Σταυρού με την θεολογία της δόξης. Τον πατέρα Μωυσή τον γνώρισε όλη η Ελλάδα και όλη η οικουμένη με τον αυθεντικό ορθόδοξο λόγο, προφορικό και γραπτό, με την παρουσία του στα συνέδρια, τις Μητροπόλεις, τις ενορίες και τα μοναστήρια. Ήταν γλαφυρός θεολόγος, ποιητικός ιεροκήρυκας, σεμνός διδάσκαλος, πεπειραμένος ασκητής, και όλοι ποθούν ένα τέτοιον ομιλητή. Και εκείνος ανταποκρινόταν πάντοτε πρόθυμα. Χρειάζεται σοβαρή μελέτη των βιβλίων του για να παρουσιάσει κανείς τα σπάνια γνωρίσματα του τρόπου που έγραφε και ομιλούσε. Τον πατέρα Μωυσή τον γνώρισαν πολλοί και ως επιστολογράφου. Μια πράγματι θαυμάσια μορφή επικοινωνίας που είναι περισσότερο αυθεντική και εκφραστική. Συνήθως όταν έχει κανείς δοκιμάσει την γλυκύτητα της χάριτος του Θεού μέσα στον έσω άνθρωπο, δεν θέλει να ομιλεί για να μην αποκαλύψει αυτά τα εσωτερικά βιώματα που του χάρισε ο Θεός, και θέλει να τα διαφυλάξει μυστικά ακριβώς γιατί αυτός είναι ο χώρος που αναπτύσσονται καλύτερα. Αλλά και όταν ομιλεί προσπαθεί να τα κρύψει. Το πρόβλημά του δεν είναι τι θα πει, αλλά τι θα κρύψει. Έτσι αναφέρει διδασκαλίες άλλων πεπειραμένων πατέρων για να κρύψει την δική του εσωτερική εμπειρία. Όμως στις επιστολές είναι περισσότερο ανοιχτός, εκδηλωτικός, άμεσος.
γιατί πιστεύει ότι δεν γράφονται για δημοσιεύσεις, εκτός κι αν το κάνει τυπικά. Ο πατήρ Μωυσής είχε πολλούς πειρασμούς και όλους τους αντιμετώπιζε με θάρρος, υπομονή, σιωπή, ησυχία και προσευχή. Μιλούσε και έγραφε μέσα από πόνο και χαρά, με ποίηση και λόγο, με επιχειρήματα σοβαρά και αποφατικά. Πάντως όμως μέσα από την μυστική ακρόαση του εσωτερικού σφιγμού του Αγίου Όρους. Αξιώθηκε κι αυτός να γνωρίσει τον χτύπο της καρδιάς, την μυστική και απόρριτη αγρυπνία, το δυνατό κρασί του Άθωνα. Δεν παραμένει στο εξωτερικό περίβλημα που μπορεί να είναι σαν το σκληρό καρύδι, αλλά εισέρχεται φιλάνθρωπα στην ψύχα, τον καρπό, που τρώγεται ευχάριστα, θερμαίνει και ζωογονεί. Ο ποιητικός του λόγος, ο εκφαντικός, βγαλμένος μέσα από τον δικό του πόνο, την μυστική του προσευχή, τον αλάλητο στεναγμό, την αναζήτηση την καρδιακή, την αγωνία και την ησυχία του νοσοκομείου, το άγγιγμα του θανάτου και την βίωση της αναστάσιμης ζωής, την δεύτερη ζωή που του χάρισε ο Θεός με την συνέργεια των γιατρών, αλλά και την άλλη ζωή, της αιωνίου απαρχή. Είναι μια μαρτυρία ζωντανή και ευεργετική. Αγάπησε το Άγιον Όρος και τώρα πιστεύουμε ότι είναι στην ουράνια Αγία Πόλη, εις τεχνίτης και δημιουργός ο Θεός. Και από εκεί προσεύχεται για τον πανάξιο υποτακτικό του πατέρα Χρυσόστομο, που στάθηκε ως φύλακας άγγελος κοντά του, για τον αξιέπαινο Μητροπολίτη Καστορίας, κύριο Σεραφείμ, και τη συνοδεία του, που τον διακόνησαν θαυμαστός, για το ζεύγος Κωνσταντίνου και Ελένης Ευθυμίου, κρυφούς ευεργέτες του, και για όλους τους φίλους, αναγνώστες και ακροατές του. Και θα είναι για όλους ως ένας άλλος Μωυσής, ώστε να περάσουν από την έρημο της παρούσης ζωής, που είναι γεμάτη πόνο, στη γη της αιώνιας επαγγελίας. Διαβάστηκαν αποσπάσματα από κείμενο του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου Ναυπάκτου και Αγίου Βλασίου κυρίου Ιεροθέου για τον γέροντα Μωυσή. Θα θέλαμε και εμείς να καταθέσουμε από σελίδες παλαιού αθωνικού ημερολογίου μας εκείνη την μνημειώδη για εμάς στιγμή της γλυκιάς αντάμωσής μας. Πήγαμε να πάρουμε την ευχή του πριν από αρκετά χρόνια. Κυριακή Τυρινής απόγευμα, σε λίγο θα άρχιζε ο εσπερινός της συγχώρεσης. 15 λεπτά με τα πόδια από τη Μονίκου του Λουμουσίου όπου φιλοξενούμασταν. Στη σκήτη του Αγίου Παντελεήμονος με την πνευματικώς θελκτική Παναγούδα να ακτινοβολεί ακριβώς απέναντί μας. Πήγαμε να προσκυνήσουμε στο καθολικό και ακολούθως κατευθυνθήκαμε στο κελί του γέροντος. Μας υποδέχτηκε ένας καλοσυνάτος, επιβλητικός στη μορφή πατέρας. Αργότερα μάθαμε πως ήταν ο υποτακτικός του, πάτερ Χρυσόστομος. «Εδώ είναι ο γέροντας. Εδώ είναι, αναπαύεται. Να μην τον ενοχλήσουμε». «Όχι, περιμένετε. Θα σας δει». Μας κέρασε κουραμιέδες και δροσερό νερό. «Φάτε όσους μπορείτε», μας είπε συνοδεύοντας την προτροπή του από ένα γνωστό αγιορείτικο ανέκδοτο. «Σήμερα φάτε που έχει πίτα, γιατί από αύριο έχει μόνο κίτα». Σε λίγο πρόβαλε ο γέροντας. Βιβλική μορφή, με φωνή απίστευτα γαλήνια και μια ηλαρότητα άκρος ευδιάκριτη. «Καλώς τους. Από πού έρχεστε? Με τι ασχολείστε?» Μας μίλησε αρκετή ώρα. Κάποιες στιγμές άθελά μου έκλεινα τα μάτια μου για να απολαύσω αυτήν την απίστευτη ηρεμία που ανέβιαν τα λόγια του. Σε μια στιγμή κάποιος από την παρέα εξέφρασε μια απορία που μας ξάφνιασε όλους. «Γέροντα, στις εκπομπές που κάνετε στο ραδιόφωνο, καμιά φορά ακούγονται κάποιοι περίεργοι θόρυβοι. Τι είναι?» Χαμογέλασε καλοσυνάτα, μα το χαμόγελό του, όπως και όλα τα αγιορείτικα χαμόγελα, έκρυβε μια αδιόρατη θλίψη. «Από το στομάχι μου και το έντερό μου είναι ο θόρυβος, παιδί μου. Έχω κάνει 12 εγχειρήσεις ως τώρα.
Κάποια στιγμή έπαιρνα ημερησίως 36 χάπια. Δόξα τω Θεώ. Δόξα Συ Κύριε. Για λίγο σαστήσαμε. Αυτός ο λεβεντάνθρωπος, ο φαινομενικά ακμεότατος και δυνατός, 50 και μόλις ετών, να έχει τόσο κλονισμένη υγεία. Ο πόνος είναι ευλογία, παραμυθία της ψυχής μας, είπε. Μέσα από τον πόνο θα συναντήσουμε εκείνον, θα βρούμε τον Θεό. Είναι δύσκολο να το καταλάβεις, το γνωρίζω. Είναι κάτι που θέλει αγώνα. Με υπομονή και ελπίδα να σηκώσετε το σταυρό σας, όποτε θελήσει ο Κύριος. Πάτε τώρα στον εσπερινό της συγχώρεσης. Καλόν αγώνα και καλή Ανάσταση, παιδιά μου. Μας έβγαλε ως έξω δίνοντάς μας ευχές πατρικές και ένα μικρό βιβλιαράκι για ευλογία. Το αληθινό νόημα του πόνου στη ζωή μας. Αφιέρωμα σε όλους εκείνους που με υπομονή και ελπίδα σηκώνουν το σταυρό τους. Γραμμένο από τον ίδιο. Αυτόν που πονάει και δοξολογεί, υποφέρει και ευχαριστεί. Για αυτόν που ο πόνος νοηματοδοτεί την ύπαρξη, ανοίγει τον δρόμο για τη σωτηρία, την αιώνια χαρά. Αυτό το μικρό αφιέρωμα δεν θα μπορούσε παρά να κλείνει με μερικούς στίχους βγαλμένους και γραμμένους μέσα από την ψυχή μας την ημέρα που πληροφορηθήκαμε ότι ο γέροντας Μωυσής όδευε προς την ουράνια πατρίδα, την Άνω Ιερουσαλήμ. Μέσα στη νύχτα ζητούσε στο φως βάδισμα ουράνιο, σεμνού αγιορείτη. Δεν αποζήτησες ποτέ σου το πώς. Το ακατάληπτο βίωνες, ψυχών του ιδίτη. Πάντα εξέπεμπες πραΐα φωνή, μακάριος με δίψα ελέους Κυρίου. Πώς αγαπούσες να μιλάς με σιωπή, εύλαλη σάλπιγγα, κραυγή ησυχίου. Λέξεις που αγίασαν στολή η λαμπρή σου, σκιά αθωνίτικη, ευωδιά στο κελί σου. Σαν ήλιος ταξίδεψαν στον κόσμο τις χάρες, φτωχών γεροντάδων λευκόχρυσες κάρες. Ένα προσκύνημα, μια γρύπνια η ζωή σου, στρωτή η μετάνοια, το έκπαγλο δέος. Μνήμη αιώνια, Χριστού η αλήθεια, μνήσθητη Κύριε, αγαθού Μωυσέως. Καλό παράδεισο γλυκύτατε γέροντα, πρέσβευε το ελεήμονι Θεό, ειν απτεσμάτων άφεσιν παράσχει τες ψυχές ημών.